Και αφού καθίσατε αναπαυτικά, ετοιμάστε και κάτι υγιεινό για να φάτε. Τι, να σας το φτιάξω εγώ? Με την καθοδήγηση και τις συμβουλές της διαιτολόγου-διατροφολόγου Ιουλίας Χαριστού, η σαλάτα σας θα είναι έτοιμη σε λίγα λεπτά. Η Ιουλία, ανάλογα με τα χρώματα των φρούτων και των λαχανικών, είναι και οι ιδιότητες που έχουν? Ναι, Βιβί μου, ανάλογα με τα χρώματα που έχουν τα φρούτα και τα λαχανικά, δίνουν τις ανάλογες ιδιότητες στον οργανισμό μας. Τα καρότα, που είναι πορτοκαλί, είναι πλούσια σε βιταμίνη C και βοηθάνε την άμυνα του οργανισμού και να μας κρατήσουν νέους, δηλαδή μας προσφέρουν την τέλεια αντιγύρανση. Τα πράσινα λαχανικά είναι full σε λουτεΐνη και βοηθάνε πάρα πολύ την όρασή μας. Τα κόκκινα φρούτα και λαχανικά είναι πλούσια σε λικοπένιο, τα οποία μας βοηθάνε πάρα πολύ στην υγεία της καρδιάς και των αρτηριών. Από εκεί και πέρα έχουμε τα φρούτα και τα λαχανικά που είναι άσπρα και τα φρούτα τα λαχανικά που είναι κίτρινα. Τα λευκά φρούτα και λαχανικά, όπως το κρεμμύδι, είναι πλούσια σε φυτοχημικά και βοηθάνε πάρα πολύ και αυτά την υγεία της καρδιάς και μας κρατάνε επίσης νέους. Από ό,τι καταλαβαίνω, η Ιουλία, όσο πιο πολύ χρωμή είναι η σαλάτα μας, τόσο πιο πολλές είναι οι ιδιότητες που έχει και τα ωφέλη προς τον οργανισμό μας. Αυτό είναι το βασικό. Εγώ σαν διαιτολόγος προτείνω πάντοτε η σαλάτα μας να περιέχει 2 με 3 είδη λαχανικών σε διαφορετικό χρώμα και από εκεί και πέρα να προσθέτουμε 2 με 3 είδη αρωματικών φυτών. Θέλω να μου πεις τι θα κάνουμε σήμερα, ποια είναι η φθινοπορεινή σαλάτα που θα προτείνουμε στους τηλεθεατές μας και τι υλικά θα χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε μία πολύ απλή σαλάτα. Θα χρησιμοποιήσουμε καρότα, σέλινο, αμύγδαλα, σταφίδες, κράμπερι και δυόσμο. Το σέλινο μας προτείνεις να το τρώμε ομό ή βρασμένο? Το σέλινο είναι ωραίο ομό στη σαλάτα, με το καρότο ταιριάζει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το σκηνοθέτη μας που μας έτρεψε το καροτάκι, είναι έτοιμο. Εδώ. Ανακατεύουμε ή προσθέτουμε και τα υπόλοιπα υλικά πρώτα? Τώρα θα βάλουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Μου αρέσουν όλα τα υλικά που έχουμε βάλει και ανυπομονώ να δοκιμάσω να δω πώς είναι η γεύση σε συνδυασμό όλων αυτών. Πίστεψέ με, θα ξετρελαθείς. Θα μου σερβιρείς? Βεβαίως, Βιβί μου. Είναι μια σαλάτα φθινοπορεινή με πάρα πολλές βιταμίνες. Και πολύ νόστιμη. On the ground, warm winds are all wrapped around.